Γιαγιούλα, πες μου ακόμη ένα παραμύθι. Ό,τι θέλεις, τρεπολάκι μου. Ήτανε Δεκέμβρης. Ο Βασίλης ξύπνησε για να ετοιμάσει τα δώρα για τα παιδιά. Ήρθε η ώρα να ετοιμαστώ για τα Χριστούγεννα. Καλημέρα, αγάπη μου. Καλά, καλά. Ένα καφέ ήθελα, αλλά θα το φτιάξω εγώ. Μήπως θες και εσύ τίποτα? Γυναίκα, άνοιξε παρακαλώ γιατί δεν μπορώ τώρα, έχω βία. Το καλό ψελάγια, κάνει μας τάξη και τέτοιες δεν δουλεύουμε. Και αυτά που ήξερες με το μαστίγιο να τα ξεχάσεις. Δεν είμαστε τα κορέλια που ήξερες, ξυπνήσαμε. Καλά παιδιά, δεν είναι ώρα να πούμε τώρα αυτά. Άντε στο καλό της Παναγίας και θα τα συζητήσουμε αύριο. Μας δεν είναι τώρα. Είμαι από το Δούλου. Ήταν να σας ανακοινώσω τα νέα μέτρα. 30% για κάθε δώρο που θα δίνεις. Διόδια κάθε φορά που θα περνάς μηνάδα και τέλη κυκλοφορία από το δάρο σου, φίλε. Είναι παράνομο. Πολλά γυρικά και πάνω από 5 χρόνια. Κύριε Τρόικα, τελείωσες? Τελείωσα. Άντε. Καλά, ρε γυναίκα, τι κάνεις εδώ? Έλα.